Καλησπέρα, να σας ευχαριστήσω θερμά που ήρθατε σήμερα εδώ. Ο σκοπός που σας φωνάξαμε είναι για να σας παρουσιάσουμε το καινούργιο Διοικητικό Συμβούλιο και κάποια από τους στόχους που έχουμε θέσει για την επόμενη τριετία που θα είμαστε όλοι εδώ. Καταρχήν να πω ότι είμαι πολύ ενθουσιασμένος με το Διοικητικό Συμβούλιο το καινούριο. Θεωρώ ότι απαρτίζεται από ανθρώπους με πολύ μεγάλη εμπειρία και όραμα που το έχουν δείξει από την πρώτη στιγμή και θεωρώ ότι θα πετύχουμε όλους τους στόχους που έχουν μέσα στο μυαλό τους και έχουμε θέσει και σαν Συμβούλιο. Θα ξεκινήσουμε ένας-ένας να μας γνωρίζετε, να λέμε τα ονόματά μας για να μας γνωρίσετε. Εγώ είμαι ο Πετερός ο Παναγιώτης, ο πρόεδρος του Εμποροβιομηχανικού Συλλόγου Τρίπολης. Έχω το κατάστημα με τα παιδικά όρκεστρα. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ είμαι ο Δρακόπουλος ο Νίκος, ένας εκ των δύο αντιπροέδρων του καινούργιου Διοικητικού Συμβουλίου. Έχουμε τα ζυμαρικά Μέναλων στην Οδό Κύπρου. Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Παρασκευόπουλος Δημήτριος. Είμαι ο αντιπρόεδρος του Εμποροβιομηχανικού Συλλόγου. Δραστηριοποιούμε στην Τρίπολη. Έχουμε μια επιχείρηση κοσμήματα και ρολόγια. Και να ευχηθώ θα ήθελα σε όλους καλές εορτές, χρόνια πολλά με υγεία και χαρές. Καλησπέρα σας. Είμαι η Άννα Γαβρίλου. Είμαι για δεύτερη θητεία γραμματέας του Εμποροβιομηχανικού Συλλόγου Τρίπολης και έχω ένα κατάστημα γυναικείων ενδυμάτων με τον σύζυγό μου, Κωνσταντόπουλος Φάσμα. Είμαι ο Δημήτρης Οπηλιώνης. Διατηρώ ένα κατάστημα με όπτικα στον κεντρικό το δρόμο και είμαι το αρχαιότερο μάλλον μέλος του Συμβουλίου. Σωστά. Ευτυχώς. Ναι, γεια σας. Είμαι ο Γιώργος Σταματόπουλος. Είμαι μέλος του Εμποροβιομηχανικού Συλλόγου Τρίπολης και έχω κατάστημα Καραϊσκάκη 1 με κοσμήματα. Καλησπέρα και από μένα. Λιμπερόπουλος Χρήστος ονομάζομαι. Έχουμε οικογενειακή επιχείρηση το 1953, καταστήματα Λιμπερόπουλος στο σύστημα του Ουάσιγκτον και 10 γωνία. Γεια σας και από μένα. Εγώ είμαι, σε αντίθεση με τον κύριο Βιλιώνη, είμαι το νεότερο μάλλον μέλος του Συλλόγου. Το όνομά μου είναι Σχοινά Τζίνα και έχω κατάστημα στην πλατεία Πετρινού, σε κεντρική πλατεία της πόλης, με ρούχα και παπούτσικα. Καλησπέρα και από μένα. Λέγομαι Παύλος Πειράτσης και έχω κατάστημα καθαριστήριο και γραφείο ρούχων και είμαι για δεύτερη θητεία μέλος του Εμπορικού Συλλόγου και εγώ. Εύχομαι καλά Χριστούγεννα και καλές δουλειές σε όλους. Επίσης θέλω να ενημερώσω ότι λείπουν δύο μέλη μας. Ο ένας είναι ο ταμείας του Συλλόγου, ο Κωνσταντίνος ο Σουλελές, και ζητά συγγνώμη που λείπει. Και επίσης λείπει και άλλο ένα μέλος, ο Γιάννης ο Μπακογιάννης. Οπότε να συνεχίσουμε λίγο και να σας πούμε κάποια πράγματα. Καταρχήν είμαι χαρούμενος γιατί ήδη ξεκινήσαμε με το δεξί και πολύ δυνατά σαν νέο Διοικητικό Συμβούλιο. Ήδη έχουμε κανονίσει μια πολύ ωραία δράση για τώρα τα Χριστούγεννα, το οποίο έχουμε εστιάσει πάρα πολύ στα μέλη μας, να βοηθήσουμε τα μέλη μας. Και έχουμε βγάλει σε κλήρωση ένα πολύ μεγάλο δώρο, ένα PlayStation 5, το οποίο θα το δείτε, το έχουμε σε αφήσεις και το έχουμε βάλει σε όλα τα καταστήματα τα μέλη μας. Θα είναι και σε όλα τα site σαν διαφήμιση. Οι λεπτομέρειες όσον αφορά την κλήρωση θα τις δείτε μέσα στη σελίδα μας του Εμπορικού και μέσα από το Facebook του Εμπορικού. Είναι κάτι που θέλουμε να σπρώξουμε τον κόσμο στο να βγει έξω και να ψωνίσει τα καταστήματα και να βοηθήσει την τοπική αγορά και έτσι να έχει μια απήχηση όλο αυτό το κομμάτι που θα κάνει για εμάς και για τα μέλη μας. Άρα είμαι πολύ χαρούμενος. Επίσης θέλω σε αυτό το κομμάτι, γιατί έχουμε τρέξει πάρα πολύ όλο αυτό, δεν είναι μόνο το δώρο, είναι οι αφήσεις, είναι η διαφήμιση, είναι όλα αυτά. Θέλω να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του Επιμελητηρίου και το Διοικητικό Συμβούλιο του Επιμελητηρίου, τον Γιάννη τον Τρουπή, για την υποστήριξη που μας έκανε σε αυτό το κομμάτι. Θεωρώ ότι θα είναι κάτι πολύ καλό, πολύ δυνατό και θα βοηθήσει πάρα πολύ. Επίσης, άλλο ένα κομμάτι που θέλω να τονίσω, που το είδαμε και προχτές και το κάναμε πολύ πρόσφατα, είναι με την οδό Ουάσιγκτον, τον παλαιότερο εμπορικό δρόμο της Τρίπολης, τον
τον οποίο με τη χορηγία μας μέσα από το σύλλογό μας βγάλαμε κάποια χρήματα και πληρώσαμε κάποια δέντρα από τα 8 στο σύνολο, τα 5 για να στολίσουμε το δρόμο. Βέβαια τα δέντρα τα στολίζουν τα καταστήματα εκεί που υπάρχουν και μπράβο τους. Από εκεί και πέρα θέλω να ευχαριστήσω και το Δήμο γιατί μας άκουσε για αυτή την παράκληση που κάναμε στο να βοηθήσουμε για αυτόν τον δρόμο. Έχει βάλει όλα τα φώτα που μας υποσχέθηκε, οπότε είναι πολύ καλό το να υπάρχουν συνεργασίες, βγαίνει πολύ καλό αποτέλεσμα και αυτό φαίνεται, δεν ξέρω αν το έχετε δει, που καλό θα είναι να το δείτε. Εμείς θα αναρτήσουμε και κάποιες φωτογραφίες για να το δείτε, πως είναι στολισμένη πλέον και η οδός Ουάσιγκτον. Από εκεί και πέρα αυτό που θα εστιάσουμε με τον καινούριο χρόνο και για τα υπόλοιπα χρόνια έχει να κάνει στο πώς θα μπορέσουμε να φέρουμε κόσμο στην πόλη μας και στο πώς θα μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε με διάφορες δράσεις έτσι ώστε να δουλέψουν όλα τα καταστήματα, όλα τα εμπορικά καταστήματα της πόλης μας και να είναι σε πολύ καλύτερη μοίρα και να μπορέσουν να ανταγωνιστούν όλα τα αστικά κέντρα και ειδικά τώρα στην παρούσα φάση που έχουμε μπει σε μια καινούργια ψηφιακή κατάσταση και πρέπει να είμαστε πανέτοιμοι. Πέρα από τις δράσεις θα κάνουμε και διάφορες ενημερώσεις στα μέλη μας που τις χρειαζόνται πάλι για αυτό το κομμάτι όσον αφορά την ψηφιακή κατάσταση που έχει δημιουργηθεί. Χαίρομαι πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα. Να πω χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο και στις οικογένειές τους να έχουν υγεία. Χρόνια πολλά σε όλα τα μέλη μας. Να φανούν δυνατοί αυτές τις μέρες γιατί είναι δύσκολες μέρες με πολλή δουλειά, με μεγάλα ωράρια, γεμάτα ωράρια. Και όλα θα πάνε καλά. Πιστεύω ότι θα έχουμε μια πολύ καλύτερη εορταστική περίοδο από την προηγούμενη χρονιά. Στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε ερώτηση θέλετε. Κύριε Πιτέρε, τα σοβαρά και τα μεγάλα ζητήματα που θα απασχολήσουν ή θα κληθείτε να πάρετε θέση είναι άλλα, ξέχωρα από τα εορταστικά ή αυτά που ακούσαμε. Πόσο έτοιμος είναι ο Σύλλογος να προσλάβει, να απευθυνθεί σε δικηγόρους ή σε μελετητές? Θα τρέξουν σοβαρά ζητήματα. Έρχεται το γενικό τοπικό πολεοδομικό σχέδιο, καθορίζονται εκεί ζώνες εμπορικού ελέγχου, νέοι δρόμοι. Αυτά εσείς σαν Διοικητικό Συμβούλιο δεν πρέπει να ζητήσετε από τώρα ενημέρωση, να ετοιμαστείτε, να έχετε προτάσεις? Θα έρθουν κανονιστικές με την ολοκλήρωση κάποιων έργων αστικών αναπλάσεων στο κέντρο. Πώς εσείς αυτά όλα θα τα αντιμετωπίσετε? Έχετε μια τέτοια αρχική πρώτη εικόνα, αν κληθείτε να πάρετε θέση, γιατί μπορεί κάτι να είναι εκτός συμφερόντων του εμπορικού κόσμου ή τίποτε άλλο, να κάνετε κάποιες προτάσεις? Έρχονται κανονιστικές για τις νέες πλατείες και όλα αυτά. Δηλαδή, όλο αυτό το πλάνο το έχετε κατά νου? Να σας ενημερώσω κάτι πιο σημαντικό που ξεχάσετε να μου πείτε, που όλα αυτά είναι σημαντικά που είπατε, αλλά υπάρχει ένα σημαντικό, είναι με τις άδειες χρήσης. Αυτό είναι το πιο μεγάλο πρόβλημα, γιατί κάθε ένα κατάστημα που ξενοικιάζεται και ξανανοικιάζεται δεν είναι εύκολο να νοικιαστεί όπως ήταν πριν. Δηλαδή, οι άδειες χρήσης. Αυτό είναι πιο σημαντικό. Αλυσίδα ακούγεται αθλητικών ειδών, σε επίκαιρο κεντρικό σημείο τίσμα της πόλης. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό δημιουργεί και παρενέργειες στους τοπικούς ανθρώπους που έχουν τα καταστήματά τους. Όλα αυτά πώς θα αντιμετωπίσετε? Πρώτα απ' όλα σας είπα ότι θα ενημερώσουμε τα μέλη μας. Όταν λέω ότι θα ενημερώσουμε τα μέλη μας, είμαστε και εμείς ήδη έτοιμοι για να ενημερωθούμε για κάθε τι καινούργιο που υπάρχει. Όλα αυτά που έχετε πει τα έχουμε δει, τα ξέρουμε, τα γνωρίζουμε ότι θα βγουν και ήδη είμαστε να περάσει η εορταστική περίοδο, γιατί τρέχουμε κάποια άλλα θέματα, δεν γίνεται όλα μαζί. Να ρωτήσουμε και να μάθουμε και να είμαστε πιο έτοιμοι έτσι ώστε να ενημερώνουμε τα μέλη μας το τι γίνεται με όλα αυτά που μου είπατε. Γι' αυτό και σας είπα ότι το πιο σημαντικό είναι οι άδειες χρήσης και μετά όλα τα υπόλοιπα με τις κανονιστικές και τα υπόλοιπα που είπατε. Πέρα από αυτό, κι άλλο ένα κομμάτι που έχει τις τελευταίες μέρες και με τα δημοτικά τέλη και αυτά, πάλι και με αυτό έχουμε ασχοληθεί για να δούμε τι θα κάνουμε και τι πρέπει να γίνει και αν είναι σωστό ή όχι, αν είναι βιώσιμο ή όχι, αν θέλετε. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά για την αλυσίδα τη μεγάλη που μου αναφέρετε, εμείς σαν σύλλογος δεν μπορούμε σε κανέναν να πούμε ότι μην έρχεσαι να ανοίξει μαγαζί ή έλα να ανοίξει μαγαζί. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να στηρίξουμε την τοπική επιχειρηματικότητα τη δικιά μας. Καλοδεχούμενος είναι όποιος θέλει να έρθει να ανοίξει και αν είναι σωστός, όπως πρέπει να είναι και όπως είναι όλες οι μεγάλες αλυσίδες, θα έρθουν να ανοίξουν και δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Και όπως είναι τα μαγαζιά μας, θεωρώ, οι περισσότεροι επιχειρηματίες και όπως το έχουν στήσει, δεν θα έχουν κανένα πρόβλημα. Προφανώς, όταν μπαίνει μια καινούργια μεγάλη εταιρεία, υπάρχει μια περίοδος που είναι δύσκολη για κάποια καταστήματα, αλλά αυτό δεν πάει να πει ότι τελειώνουμε. Υπάρχουν σε πάρα πολλές πόλεις επαρχιακές μεγάλες αλυσίδες. Δίπλα μας στην Καλαμάτα
καταστήματα. Στην Κόρινθο υπάρχουν αλυσίδες μεγάλες. Οπότε θεωρώ ότι δεν θα είναι πρόβλημα. Σίγουρα για κάποιο διάστημα ίσως, αλλά νομίζω ότι δεν θα είναι πρόβλημα γιατί είναι πανέτοιμοι και νομίζω ότι είναι πολύ καλά στημένα τα καταστήματα της πόλης. Ήθελα το σχόλιο σας, κύριε Πρόεδρε, σε αυτή την επιστολή, στην πρόταση μάλλον που έστειλε η Ελληνική Συνομοσπονδία Εμπορίου και Επιχειρηματικότητας στην Υπουργό Εργασίας, την κυρία Κεραμέως. Νομίζω είναι ότι ό,τι καλύτερο, γιατί από όσο ξέρετε κιόλας η ΕΣΕ τώρα είναι με καινούριο Προεδρείο, προσφάτως είχαν και αυτοί οι εκλογές. Νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο όσον αφορά τους επιχειρηματίες. Μπορεί τους υπαλλήλους να τους ενοχλεί λίγο, αλλά στην παρούσα φάση και σε κάποιες τέτοιες περιόδους που είναι σημαντικές για όλους, γιατί τα καταστήματα αυτές τις περιόδους δουλεύουν, οπότε όλοι βάζουμε πλάτη. Είτε επιχειρηματίας είτε υπάλληλος λέγεται, βάζει πλάτη. Οπότε θεωρώ ότι είναι πολύ σωστό να ενημερώσω τι είναι αυτό που είπε ο κύριος Σταύρος. Ζήτησε ο πρόεδρος της ΕΣΕ τα ρεπό της Κυριακής να μεταφερθούν για μετά τις εορτές. Πάντα όμως με τη συνένεση του υπαλλήλου, όχι με το έτσι θέλω. Και αυτό και θεωρώ ότι είναι ένα καλό κομμάτι. Δεν χάνεται τίποτα από την αγορά, ούτε από τους υπαλλήλους. Θα μεταφερθούν κάποια πράγματα για μετά τις γιορτές, θα πάρουν τα ρεπό τους και θεωρώ ότι όλοι αυτή τη στιγμή θέλουμε να δουλέψουμε. Είναι δύσκολο να πάρεις καινούριο υπάλληλο για 10 μέρες και να ξαναδon διώξεις μετά. Κύριε Πρόεδρε, εγώ έχω 3 ερωτήσεις. Το πρώτο αφορά ένα πράγμα το οποίο είπατε, δεν ξέρω αν το έχετε συζητήσει όμως, να μας πείτε λίγα περισσότερα γι' αυτό. Και είναι η ισοτιμία των εμπορικών καταστημάτων, όλων των μαγαζιών σε κάποια θέματα, όπως είναι ένα της Ουάσιγκτον, οι οποίοι απευθυνθήκαν πρόσφατα στο δικό μας το μέσο και είπαν ότι ζητάμε περισσότερο φωτισμό, ότι είναι άδικο να είναι φωτισμένα κάποια δρόμοι και άλλοι λιγότερο. Το πρώτο, η ερώτηση είναι λοιπόν πόσο είσαστε και αν έχετε συζητήσει το πώς μπορεί να λυθούν αυτά τα θέματα για να έχουν και άλλοι κόσμο στα μαγαζιά τους και κίνηση. Το δεύτερο που θέλω να σας θέσω είναι το Open Mall. Έχουμε ένα Open Mall, όχι όμως σαν τις άλλες πόλεις. Για παράδειγμα, εγώ που πάει στην Αλεξανδρούπολη βλέπω ότι το Open Mall στηρίζει τα καταστήματα της πόλης και όντως λειτουργεί για αυτό το σκοπό τον οποίο φτιάχτηκε και φυσικά τα μέσα τα οποία έδωσε ο Δήμος, τα έκανε ψηφιακό. Και ένα τρίτο θέμα είναι ότι γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι στην πόλη μας έρχονται επισκέπτες, όπως θα έρθουν και φέτος επισκέπτες στην πόλη μας, αλλά το θέμα δεν είναι μόνο να έρθουν να κάνουν μια βόλτα, να δουν την Τρίπολη και να φύγουν για την Κορτινία, να μπουν μέσα στα μαγαζιά και φυσικά να ενισχύσουν την αγορά σας. Αν λοιπόν έχουν ληφθεί όλα αυτά υπόψη σας. Όσον αφορά για το πρώτο θέμα που με ρωτήσατε για την Ουάσιγκτον ή για τους άλλους δρόμους, αν μιας και σας αναφέρανε, σας είπα στην αρχή ότι εστιάσαμε πάρα πολύ με το που ξεκινήσαμε σε αυτόν τον δρόμο. Αυτό όμως δεν έχει να κάνει ότι μόνο η Ουάσιγκτον υπάρχει. Υπάρχουν και άλλοι δρόμοι που δεν είναι φωτισμένοι ή που δεν είναι στολισμένοι ή που οτιδήποτε άλλο. Όλο αυτό έχει γίνει συζήτηση ήδη με τον Δήμο στο πώς μπορούμε μαζί με κοινή πορεία και με τη βοήθεια τη δικιά μας και ό,τι χρειαστεί και από οποιονδήποτε άλλο, όπως κάνανε και στην Ουάσιγκτον που βοηθήσανε και οι ίδιοι που έχουν τα καταστήματα, να φτιαχτούν όλοι οι δρόμοι και να μην είναι μόνο οι δύο μεγάλοι εμπορικοί δρόμοι, η Κέννεντι και η Εθνικής Αντιστάσεως. Νομίζω ότι σιγά σιγά όλα αυτά φτιαχνώνται. Δεν μπορούμε από τη μία μέρα στην άλλη να το κλείσουμε αυτό το θέμα. Το δεύτερο που με ρωτήσατε για το Open Mall, μου αναφέρατε κάτι για την Αλεξανδρούπολη. Θεωρώ ότι, χωρίς να θέλω να σας προσβάλλω, είναι πολύ μεγάλη διαφορά που μου αναφέρετε την Αλεξανδρούπολη με την Τρίπολη. Μιλάμε για τρομερό πληθυσμό, πολύ μεγαλύτερο πληθυσμό και γενικώς η Αλεξανδρούπολη, επειδή έχετε πάει πλέον, είναι καμία σχέση με το πώς δουλεύει από τον εξωτερικό, συγκεκριμένα από την Τουρκία. Εγώ θα ξαναέρθω εδώ που είμαστε, στην Τρίπολη και γενικώς. Θέλω το Open Mall όπως το έχουμε φτιάξει, όπως το έχει φτιάξει ο Δήμος μαζί και το έθεσε, νομίζω ότι καλά είναι, μια χαρά είναι. Πιθανόν είναι ένας δρόμος που είναι λίγο παράκεντρος, αλλά νομίζω ότι μπορεί να δουλέψει. Ήδη δουλεύουν κάποια καταστήματα και ήδη είναι καλά εκεί κάποια καταστήματα που έχουν πάει. Θεωρώ ότι σιγά σιγά και εμείς τώρα που το συζητάμε μαζί τους, ό,τι μπορούμε να κάνουμε θα το κάνουμε και θα πάει λίγο καλύτερα. Αλλά δεν νομίζω
ότι απέχει πάρα πολύ από τις άλλες πόλεις που υπάρχουν. Το τρίτο κομμάτι που με ρωτήσατε είναι όσον αφορά αν θα μπει κόσμος και πώς θα μπει κόσμος και τι θα γίνει. Ήδη υπάρχουν συζητήσεις πάλι με το Δήμο και με τους υπόλοιπους θεσμούς και με την Περιφέρεια και με το Επιμελητήριο, με όλους, στο πώς θα κάνουμε διάφορες δράσεις να φέρουμε κόσμο μέσα και να μπορέσει να ψωνίσει στα καταστήματα. Για να γίνει αυτό, πρέπει πρώτα να έρθει ο κόσμος, να φτιάξουμε κάποιες δράσεις οι οποίες να είναι μόνιμες, να γίνει συνήθεια και να μπορέσουν να έρχονται ο κόσμος να μας επισκέπτεται έτσι ώστε να μπορεί να δουλεύει. Αυτό δεν είναι μόνο τα Σαββατοκύριακα, προφανώς μπορεί να είναι και καθημερινές. Θεωρώ ότι σαν σύλλογος αυτό έχουμε σκεφτεί και αυτό έχουμε πει και ο Δήμος είναι σε αυτό το κομμάτι, σκέφτεται στο ίδιο με εμάς, το ίδιο και το Επιμελητήριο, το ίδιο και η Περιφέρεια. Όλοι θέλουμε να βοηθήσουμε αυτή την πόλη που είναι και το κέντρο της Πελοποννήσου.